Το θρώισμα των φίλων. Μια εκπομπή για το βιβλίο από τον Γιώργο Καραμπαμπασάκη και από τις εκδόσεις Ερατό. Αφού κάναμε ένα ψυχοφελές και ελπίζω διασκεδαστικό ταξίδι στο Παρίσι μέσω Γάλλων λογοτεχνών, αυτήν την εβδομάδα έχουμε συγγραφείς από την κυρία Αλβιώνα. Είναι όπως όταν είσαι ερωτευμένος. Εισπνέεις ενώ δεν κοιτάς κανέναν. Εκπνέεις και υπάρχει κάποιος, ένα μεγαλύτερο μέρος του εαυτού σου, μια ουσιώδης προέκταση, η συντήρηση της ζωής σου. Η όλη αλλαγή συμβαίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Όταν είσαι κουρασμένος, πραγματικά εξουθενωμένος, συμβαίνει το ίδιο πράγμα. Το αίμα κινείται μέσα σου, τα νύχια μεγαλώνουν, ο εγκέφαλός σου επιβιώνει και κάνεις σχέδια και ύστερα τα εκτελείς, τηρείς το πρόγραμμά σου, διατηρείς την πυγμή σου, κρατάς το τιμόνι, λαμβάνεις υπόψη σου τα ενδεχόμενα και προχωράς παραπέρα. Έχεις, όσο περνάει από το χέρι σου, τον έλεγχο. Και ύστερα δεν τον έχεις. Τα ενδεχόμενα σου εξανεμίζονται και δεν έχουν νόημα. Τα γεγονότα δεν σε αφορούν πια. Αναπνέεις αθόρυβα, δεν σκέφτεσαι τίποτα. Σταματάς. Έτσι πρέπει να είναι οι άγγελοι. Διαφορετικά, πώς θα άντεχαν. Υπό τους ήχους του γλυκού πιάνου του Ρίτσι Σακαμότο διαβάζουμε αποσπάσματα από το βιβλίο Παράδεισος της Άλισον Λουίς Κένεντι. Το έχει μεταφράσει πολύ όμορφα η Αλεξάνδρα Κονταξάκη και το έχουν εκδώσει, το έχει εκδώσει το βιβλιοπωλείο της Εστίας. Η Άλισον Λουίς Κένεντι γεννήθηκε το 1965 στον Νταντί της Σκωτίας, σπούδασε αγγλική φιλολογία και θέατρο και ξεκίνησε τη συγγραφική της σταδιοδρομία γράφοντας θεατρικούς μονολόγους. Έχει εκδώσει 4 συλλογές διηγημάτων και 3 μυθιστορήματα. Γράφει στην εφημερίδα Guardian και σε περιοδικά, ενώ ζει και εργάζεται στη Γλασκόβη. Γράφει η Άλις Λουίς Κένεντι. Και θα παρατηρήσατε ότι μπαίνω στον κόπο να σερβίρω το ουίσκι, παρότι δεν χρειάζεται να το κάνω. Δεν είναι κανείς εδώ για να με δει. Το θέμα είναι ότι παραμένω πολιτισμένη ό,τι και να γίνει. Η πιο αξιόπιστη δοκιμασία για έναν άνθρωπο έγκυται στο τι κάνει όταν είναι μόνος του, όταν δεν χρειάζεται να υποκριθεί. Στέκει στο ύψος του όταν είναι μόνος του ή εκπίπτει. Εγώ κάνω τον κόπο να ψάξω. Τσεκάρω στο μπάνιο και ανακαλύπτω ένα μόνο πλαστικό ποτήρι σφραγισμένο σε σελοφάν. Πιο πολύ μοιάζει με κούπα, είναι αλήθεια, που το απελευθερώνω από τα δεσμά του και το χρησιμοποιώ όπως θα έκανε σίγουρα κάθε αξιοπρεπής άνθρωπος. Εγώ δεν εκπίπτω. Έπειτα από 100 χιλιοστά του λίτρου έχω αυτόν τον καλό υδρότα, το λεπτό υδρότα που έπεται της αναζωογονητικής άσκησης και ο πονοκέφαλος μου ανασηκώνεται σαν βελούδινο καπέλο και φεύγει χωρίς εμένα. Το στομάχι μου το νιώθω κάπως γυμνό, χωρίς πάτο και ρίχνει 1-2 σπασμούς πριν αρχίσει να μαλακώνει και να γουργουρίζει με αυτό το απαλό, θεραπευτικό τσιμπηματάκι. Αλλά ξέρω ότι θα είμαι εντάξει όπως και να έχει. Μπροστά στην απουσία κάθε περαιτέρω πόνου, τα επόμενα 200 χιλιοστά είναι όλα δικά μου. Ξαναγυρνάω με το πάσο μου στο κρεβάτι, παγιδεύοντας μικρούς ζεστούς πειρασμούς από ουίσκι πάνω στα ούλα μου. Μικρές απανωτές γουλιές κάνουν τα κόκαλα του προσώπου μου να σταθεροποιηθούν ξανά και τα μαλλιά μου να κάτσουν στη θέση τους. Να είμαι λοιπόν βολεμένη και σίγουρη, ξαπλωμένη στο ξεφτισμένο καφετί και πρασινό κάλυμα του κρεβατιού, με την ημέρα μου να με περιμένει χωρίς άγχη και καθαρή να μου γνεύει. Ακούσαμε αποσπάσματα από το βιβλίο Παράδεισος της Άλισον Λουίς Κένεντι. Το έχει μεταφράσει, ένα μυθιστόρημα, το έχει μεταφράσει η Αλεξάνδρα Κονταξάκη και κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Εστία. Γεια και χαρά σας.